Λοιπόν, καταρχήν εγώ να καλωσορίσω. Είναι πάρα πολύ όμορφο να βλέπει κανείς το Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης στην αίθουσά του γεμάτη από κόσμο. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν υποτιμώ καθόλου τους εκπροσώπους των πολιτικών χώρων που είναι πάντα δίπλα μας, κάποιοι από αυτούς όταν τους χρειαζόμαστε. Όμως για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι κάνουμε μετά από πολύ καιρό ένα Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο έχει πάρα πολύ κόσμο. Και θέλω να το επισημάνω. Θα ήταν πολύ πιο σημαντικό φυσικά αυτό να γίνεται σε όλα τα Δημοτικά Συμβούλια, τουλάχιστον σε εκείνα που συζητάμε ζητήματα που αφορούν την πόλη και είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ερχόμαστε για μια ακόμα φορά να μιλήσουμε για ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που τυραννούν την πόλη εδώ και 9 χρόνια. Και ερχόμαστε με αφορμή όχι κάτι θετικό για μια ακόμα φορά, για μια ακόμα αρνητική εξέλιξη. Τι έχουμε? Έχουμε για μια ακόμα φορά εκρυπτό μια απόφαση που αφορά την πόλη και επιδιώκει ακόμα περισσότερο να κάνει χειρότερη την κατάσταση που βιώνουμε, να παίρνετε μια απόφαση που ένα πρόβλημα αντί να το λύνει, να το βάζει σε μια τροχιά επίλυσης, το επιδεινώνει. Και τι εννοώ? Εννοώ ότι 10 Νοέμβρη, με ένα συγκεκριμένο τρόπο, με μια απόφαση μιας διεύθυνσης του Υπουργείου Περιβάλλοντος, δόθηκε στην ΟΗΛΟΑΝ, μια εταιρεία που μας κατσικώθηκε 21 Γενάρη του 2015, δεν είναι τυχαία ημερομηνία, θα την ξαναπώ και παρακάτω, να μεταφέρει όλα τα επικίνδυνα απόβλητα από όλη την Ελλάδα. Που στις εγκαταστάσεις της. Δίνει τη δυνατότητα, δηλαδή όχι σε μια οποιαδήποτε περίοδο, σε μια περίοδο που το θέμα, το έγκλημα των τεμπών είναι στην ημερήσια διάταξη, που το αίτημα της ασφάλειας των ανθρώπων είναι στην ημερήσια διάταξη, δίνει τη δυνατότητα σε βιτιοφόρα, για παράδειγμα, από την Ξηρά, να ταξιδεύουν εκατοντάδες χιλιόμετρα μέσα από εθνικές οδούς και κατοικημένες περιοχές για να έρθουν πού? Στην αυλή των ανθρώπων της πόλης. Δεν γίνεται λοιπόν, από μόνο του είναι πρόβλημα, το ότι υπάρχει αναλγησία αυτή η επιλογή να γίνεται αυτή την περίοδο, που όλοι καταλαβαίνουμε ποια περίοδος είναι και τι σημαίνει και για τις ψυχές και για το θυμικό των ανθρώπων, έρχεται μια τέτοια απόφαση και τι κάνει? Δίνει τη δυνατότητα σε αυτή τη βιομηχανία, η οποία έρθε με συγκεκριμένο τρόπο στην πόλη, να αυξήσει τα κέρδη της, να αυξήσει τις δραστηριότητές της, χωρίς κανείς να παίρνει υπόψη του την υγεία και την ασφάλεια των ανθρώπων. Αυτό γίνεται σε μια εποχή που η κυβέρνηση γνωρίζει την απέτηση των ανθρώπων της πόλης, ανεξάρτητα από τις πολιτικές του διαφορές, αυτό θα φανεί και σήμερα, που τι ζητούν? Ζητούν την άμεση μετεγκατάσταση της βιομηχανίας. Και αντί να δεις κάτι σε αυτή την κατεύθυνση, τι βλέπεις? Αυτή η βιομηχανία, μια ακόμα δραστηριότητα μπροστά στις πολλές και μια δεύτερη, γιατί πέρασαν και μια δεύτερη αδειοδότηση, ότι τις δίνουν όλο αυτό το παραμύθι που ακούμε για πράσινες μεταβάσεις, για περιβάλλον και αγάπη προς αυτό, τις δίνουν τη δυνατότητα και για τα επόμενα 5 χρόνια, γιατί αυτό κάνει ήδη, να συνεχίζει πια και με αδειοδότηση, να μεταφέρει στην ατμόσφαιρα, στα πνευμόνια των παιδιών μας δηλαδή, αέρια του θερμοκηπίου. Αυτό γίνεται σε μια εποχή που ομόφωνα οι δημοτικές παρατάξεις, τουλάχιστον σε επίπεδο λόγων, έχουν ξεκάθαρη θέση, που θεωρώ ότι θα την επαναδιατυπώσουν και σήμερα, για την άμεση μετεγκατάσταση της συγκεκριμένης βιομηχανίας. Όλα αυτά τα αυτονόητα και τα δεδομένα, επιτρέψτε μου και κάτι άλλο, πριν 2 χρόνια σε έναν αγιασμό σχολείο της πόλης, πιάνου σχολείου, εκείνο που αναγκάζεται καλοκαίρι πριν κλείσει να μην βγάζει τα παιδιά στην αυλή γιατί δεν μπορούν να κάνουν διάλειμμα, εκείνο που αναγκαστήκαμε να το κλείσουμε, σε εκείνο το σχολείο που μας λέγανε με τον COVID ότι αφήνουμε τα παράθυρα για να αερίζονται τα παιδιά, αλλά εμείς δεν μπορούσαμε να αφήσουμε τα παράθυρα να αερίζονται τα παιδιά, γιατί θα γλιτώναν από τον COVID και θα είχαν σοβαρό θέμα
με αυτά που εκπέμπει η συγκεκριμένη βιομηχανία. Σε αυτό το σχολείο είχε έρθει ο Πρωθυπουργός, ο οποίος δεν οφείλει να λέει ότι δεν γνωρίζει, και μου είχε πει ότι ξέρεις κάτι, Δήμαρχε, καταλαβαίνω τι λες, φέρε μου το φάκελο, εγώ δεν έχω δεσμεύσεις, δεν έχω, πώς να σου το πω, δεν χρωστάω πουθενά, φέρε μου το φάκελο και θα δεις την αντίδρασή μας. Να ποια είναι η αντίδραση. Μια ακόμα άδεια διεύρυνσης των εργασιών της συγκεκριμένης βιομηχανίας σε βάρος των ανθρώπων. Σήμερα λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο γίνεται στο φως αυτής της αρνητικής εξέλιξης. Καλοπροαίρετα λέω σε αυτούς που αναρωτιούνται, καλά ρε Δήμαρχε, τώρα το πήρες χαμπάρι, σε αυτούς που καλοπροαίρετα αναρωτιούνται. Ναι, τώρα το πήραμε χαμπάρι. Και μάλιστα το πήραμε χαμπάρι από μια δημοσίευση ενός συλλόγου την προηγούμενη εβδομάδα, ο οποίος κινείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην κατεύθυνση δίπλα στους ανθρώπους να παλεύει για το αυτονόητο, τη μετεγκατάσταση της βιομηχανίας. Και μας λένε, πώς δεν το μάθατε. Σε αυτούς λοιπόν που καλοπροαίρετα ρωτούν. Να πω ότι έχουν πάρει όλα τα μέτρα με συνεχή νομοθετήματα, τα οποία πια τα δημοτικά συμβούλια των πόλεων της συγκεκριμένης πόλης, ακόμα και όταν συζητιούνται και αποφασίζονται ζητήματα τα οποία αφορούν την ίδια την υγεία και τη ζωή των ανθρώπων, δεν έχουν κανένα λόγο. Δεν το μαθαίνουν. Δεν ενημερώνονται. Πολύ περισσότερο δεν γνωμοδοτούν, δεν έχουν και άποψη για όλα αυτά τα εγκλήματα που τυχόν γίνονται, δεν έχουν άποψη ούτε καν και το Περιφερειακό Συμβούλιο. Γιατί έχουν βρει έναν τρόπο να περνούν πια τις αποφάσεις με ένα συγκεκριμένο κανάλι. Ψάχνει στη διάβγεια ο Δήμος για να δει τι γίνεται και τι του μαγειρεύουν. Σας λέω αλήθεια, δεν το είδαμε. Σε αυτούς λοιπόν που λένε καλοπροαίρετα, γιατί τώρα και όχι 10 Νοέμβρη που δημοσιεύτηκε η απόφαση, καταρχήν δεν ξέρω αν δημοσιεύτηκε 10 Νοέμβρη, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Ναι, δεν το είδαμε. Όπως δεν το είδαν και πολλοί φίλοι μας που έχουν ταχθεί και σε επίπεδο κομμάτων, που έχουν ταχθεί στο πλευρό των ανθρώπων που προσπαθούν να κερδίσουν τη ζωή τους, δεν το είδαν και εκείνοι. Αν δεν εξηγήσουμε γιατί δεν το είδαμε, ότι όλα αυτά γίνονται γιατί, ξαναλέω, με νομοθετήματα, ζητήματα που αφορούν τη ζωή των ανθρώπων στις πόλεις, δεν τα μαθαίνουν καν οι άνθρωποι στις πόλεις, τότε νομίζω δεν προσφέρουμε καλές υπηρεσίες. Δεν το βάζουν όλοι καλοπροαίρετα, το βάζουν και κάποιοι κακοπροαίρετα. Το ερώτημα λοιπόν, απαντώ σε αυτούς, δεν είναι αν γνώριζε ή δεν γνώριζε η Δημοτική Αρχή. Η Δημοτική Αρχή και η πόλη δεν γνώριζε. Το ερώτημα όμως δεν είναι αυτό. Το ερώτημα είναι γνώριζε η κυβέρνηση που νομοθετούσε σε αυτή την κατεύθυνση τι προκαλεί στους ανθρώπους της πόλης. Αυτό είναι το ερώτημα. Που νομίζω δεν μπορούμε να δώσουμε μια διπλή απάντηση. Η απάντηση είναι μία και συγκεκριμένη. Είναι επιλογή. Και για να μην φανεί ότι ανοίγω μονομέτωπο, ποια είναι η πραγματικότητα? Από τις 21 Γενάρη του 2015 και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία επιλέγουν παρά τις διαφορές τους στο συγκεκριμένο θέμα να μην πάνε με τους πολίτες και τη ζωή τους, να πάνε με τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Και αυτό το λέω γιατί έτσι είναι. Και δεν το λέω τώρα. Το λέγαμε από τότε που εφάρμοζαν αυτές τις πολιτικές. Να θυμίσω λοιπόν τρέχοντας ότι 21, γιατί είχαμε από το 2012 έναν φωτογραφικό διαγωνισμό του Οργανισμού Λιμένα Πειραιά, που ήταν δημόσιος τότε. Ένας φωτογραφικός διαγωνισμός που κατέληξε σε έναν μειοδότη. Γιατί αυτός ο διαγωνισμός έλεγε ότι αυτή η επιχείρηση, αυτή η βιομηχανία που, προσέξτε, είναι απαραίτητη, πρέπει να υπάρχει. Δεν μπορεί στο 2025 τα απόβλητα να πετούν στη θάλασσα, μάλλον τα καράβια να πετούν τα απόβλητά τους στη θάλασσα. Πρέπει να τα επεξεργάζεσαι. Το θέμα είναι πού. Στις αυλές των ανθρώπων η απάντηση είναι όχι. Και γιατί είναι όχι η απάντηση? Όχι γιατί το λέω εγώ. Γιατί ο ίδιος ο νόμος κατατάσσει αυτή την βιομηχανική δραστηριότητα στην κατηγορία Σεβέζο, που το ένα προαπαιτούμενο που έχει είναι απόσταση από τον οικιστικό ιστό. Γιατί είναι μεγάλη επικινδυνότητα. Τι έχουμε λοιπόν? Ένα διαγωνισμό που οδηγεί σε έναν μειοδότη, ο οποίος 21 Γενάρη του 2015 παίρνει την άδεια για να λειτουργεί αυτό που βιώνουμε εδώ και 9 χρόνια
όχι μόνο στην περιοχή της Τραπετσόνας, όχι μόνο στην Ευγένεια Χαραυγή, πολλές φορές στον ευρύτερο Πειραιά όταν υπάρχει ανάλογα με τον αέρα, αλλά και στο υπόλοιπο κομμάτι της πόλης. Έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι κάνει στο συγκεκριμένο θέμα? Έκανε θετικά πράγματα και τα έχουμε πει εδώ μέσα. Αλλαγή των χρήσεων γης, τα 86 στρέμματα στο λαό της πόλης, δεν μπορείς να μην τα πιστώσεις, γιατί αν δεν τα πιστώσεις γίνεσαι άδικος και δεν πείθεις για τη συγκεκριμένη περίπτωση και όχι μόνο. Αλλά μιας και μιλάμε για τη συγκεκριμένη περίπτωση, ο συγκεκριμένος πολιτικός φορέας τι έκανε? Διέψευσε τις ελπίδες των ανθρώπων. Γιατί εκεί που περίμενες να μπει σε μια τροχιά να φύγει ο Μελισσανίδης, τι είχες? Είχες ένα δώρο στη συγκεκριμένη βιομηχανία, αντί για τα 12 χρόνια που έβαλε η νομοθεσία σε Βέζο όταν αλλάξουν οι χρήσεις γης να κλείσει, πήγε στα 20. Μια άδεια εμπορίας πετρελαιοειδών στο συγκεκριμένο επιχειρηματία με συγκεκριμένες δεξαμενές, που σημαίνει ένας παραπάνω κίνδυνος από την πόλη. Σε μια τελείως λοιπόν διαφορετική κατεύθυνση και το συγκεκριμένος πολιτικός χώρος στο συγκεκριμένο αίτημα των ανθρώπων. Στο άμεση μετεγκατάσταση της Σόι Λουάν. Και έρχεται και η Νέα Δημοκρατία. Ας πω την προσωπική μου γνώμη, εγώ από τη Νέα Δημοκρατία δεν περίμενα κάτι άλλο. Έχει επιλογή. Κάνει επιλογή. Η επιλογή είναι ότι είναι με τα επιχειρηματικά συμφέροντα, δεν το κρύβουν. Και τι κάνει λοιπόν? Παρότι λέει, στα λόγια τουλάχιστον, ότι παιδιά έχετε δίκιο, κάτι πρέπει να γίνει, στην πράξη τι? Διευρύνει ακόμα αυτή την εγκληματική δραστηριότητα. Αυτή είναι η κατάσταση την οποία οφείλουμε όλοι στο Δημοτικό Συμβούλιο να την έχουμε μπροστά μας για να δούμε τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε και να δούμε πώς θα την θεραπεύσουμε. Τι κάναμε εμείς όλο αυτό το διάστημα? Και πραγματικά δεν θα μπω στο... Κάνω σοβαρή προσπάθεια να προστατεύω κάποια πράγματα και να μην μπαίνω στο διαδίκτυο. Φτάνουν στα αυτιά μου πράγματα. Τι κάναμε? Προσέξτε, εμείς ως Δημοτική Αρχή έχουμε ένα προτέρημα και το λέμε στους άνθρωπους. Εμείς δεν μπερδεύουμε ποτέ το μπόι μας το πραγματικό με τη σκιά μας. Δώσαμε μια μάχη σε πολλά επίπεδα για να ενημερώσουμε τους ανθρώπους για αυτό που βιώνουμε. Δώσαμε μια μάχη για να αποδείξουμε όταν αυτό το αυτονόητο, που όμως έπρεπε να το κάνουμε. Όταν οι ελεγκτικοί μηχανισμοί του κράτους έρχονταν και έλεγαν ότι ωραία μυρίζει, αλλά δεν ξέρουμε τι μυρίζει. Γιατί δεν ξέρουμε τι μυρίζει? Γιατί δεν έχουμε όργανα μέτρησης και γιατί δεν έχουμε το ανάλογο επιστημονικό δυναμικό. Εμείς τους πήγαμε στο πιάτο τι μυρίζει. Σήμερα μιλάμε για βενζόλιο που είναι σε διπλάσια ποσότητα από το επιτρεπτό. Μιλάμε για πτυτικές ενώσεις επεξεργασίας πετρελαιοειδών που δημιουργούν τεράστια προβλήματα. Δεν είναι θέμα αισθητικής, παιδιά, ότι μυρίζει. Είναι θέμα υγείας των ανθρώπων. Εμείς με την παρέμβασή μας τους είπαμε ποιος είναι εκείνος. Σε αυτούς που όφυλαν να μας το πούνε, έτσι. Το ανάποδο έγινε. Τους είπαμε ποιος είναι εκείνος που μυρίζει. Έγιναν κινητοποίηση των ανθρώπων. Έγιναν προσπάθειες να πούμε το πρόβλημά μας. Αποτέλεσμα αυτών των προσπαθειών, γιατί έγιναν και μην τις υποτιμούμε, είναι ότι δεν υπάρχει καμιά πολιτική δύναμη, δεν υπάρχει κανείς βουλευτής στη Β' Πειραιά που να μην μας χτυπάει την πλάτη φιλικά και να μας λέει παιδιά έχετε δίκιο. Υπάρχει πρόβλημα, κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι να κάνουμε αυτό που βιώνουμε και αυτό που βλέπουμε? Τι χρειάζεται λοιπόν το επόμενο διάστημα? Και πραγματικά σε αυτή την κατεύθυνση, ξεπερνώντας δυσκολίες, αδυναμίες, χρειάζεται το επόμενο διάστημα να εντείνουμε τις προσπάθειές μας. Αν με ρωτήσετε να κάνουμε μια αυτοκριτική ως Δημοτική Αρχή, που εμείς την κάνουμε, ξαναλέω γιατί δεν μπερδεύουμε τον πόη μας με τη σκιά μας. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε και δεν κάναμε? Το βασικό πρόβλημα, και αυτό προσπαθούμε να διορθώσουμε με τη σημερινή συζήτηση, είναι ότι δεν έχουμε μια συνέχεια στη δουλειά μας. Δεν έχουμε βρει τρόπους δηλαδή να κρατάμε στην επιφάνεια, στην επικαιρότητα αυτό το πρόβλημα. Δεν έχουμε βρει τρόπους να πιέσουμε την κυβέρνηση, την οποιαδήποτε κυβέρνηση, συνεχόμενα όμως, όχι όταν προκύπτει κάτι όπως τώρα, να τη βάζουμε μπροστά στο δίλημμα, το οποίο να της θυμίζουμε ότι θα το πληρώσει. Γιατί το δίλημμα είναι ή με το λαό της πόλης ή με τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Πρέπει να τελειώσει πια η εποχή και εμείς να δεχόμαστε και εκείνοι να μας δίνουν απλόχερα τη συμπάθεια, την αγάπη του σκετσάι.
Το αίτημα λοιπόν της πόλης που πρέπει να βρούμε τρόπους να κινητοποιήσουμε όσο γίνεται περισσότερους ανθρώπους σε αυτή την κατεύθυνση είναι ένα και μοναδικό. Άμεση μετεγκατάσταση της ΟΕΛ Λουάν. Κάτι κουβέντες που ακούγονται. Ότι ναι ρε παιδί μου, αυτά τα πράγματα υπάρχουν και σε άλλες χώρες, θα το βρεις σε κέντρα πρωτευουσών και θα περνάς απ' έξω και δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Είναι κάτι που αποπροσανατολίζει την κουβέντα. Δεν θέλουμε μέτρα περιορισμού της ζημιάς που κάνει η ΟΕΛ Λουάν. Θέλουμε τη μετεγκατάσταση της ΟΕΛ Λουάν και τίποτα άλλο. Γιατί ακόμα και να περνάγαμε απ' έξω και να μύριζε τριαντάφυλλο, το ότι αυτή η βιομηχανία είναι μέσα στον οικιστικό ιστό, που σε ένα οποιοδήποτε βιομηχανικό ατύχημα μεγάλης έκτασης, γι' αυτό ανήκει στην κατηγορία Σεβέζο, οι συνέπειες θα είναι τεράστιες και μη ελεγχόμενες, το ότι αυτή η περιοχή βρίσκεται σε ένα σημείο της πόλης που ενώ ήταν πληγή για δεκαετίες, εμείς θέλουμε και παλεύουμε και όλη η πόλη παλεύει σε αυτή την κατεύθυνση. Θέλουμε να γίνει η διέξοδος της πόλης, η δυνατότητά της να πάει στην επόμενη μέρα. Δεν συμβαδίζει αυτό με την ύπαρξη της ΟΕΛ Λουάν, για να μην συζητάμε άλλα πράγματα. Το αίτημα λοιπόν της πόλης είναι ένα και είναι άμεση μετεγκατάσταση της συγκεκριμένης βιομηχανίας. Θέλετε να το πούμε εδώ και τώρα? Να το πούμε και εδώ και τώρα, απομάκρυνση της βιομηχανίας. Όμως είναι αυτό, δεν κάτι άλλο. Και επειδή κάποιος θα πει, ωραία ρε φίλε, αυτά δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Ξέρετε κάτι? Άλλοι έχουν και το πεπόνι και το μαχαίρι. Από τη μια μέρα στην άλλη τη φέρανε στα πόδια μας. Να βρούνε τρόπο να την απομακρύνουν. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν, εμείς θα προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα σας δοθεί και γράφος τώρα, ότι ένα πρόγραμμα δραστηριοτήτων, το οποίο θα κάνει μια σοβαρή προσπάθεια να κρατάει στα μέτρα, ξαναλέω, των δυνατοτήτων μας και στα μέτρα που έχουμε εμείς τη δυνατότητα. Ξέρετε, όταν διανύουμε, επειδή τα μέσα ενημέρωση στην Ελλάδα, δεν σας λέω κάτι καινούριο, είναι στα χέρια μεγάλων ομίλων, έτσι, επιχειρηματικών. Υπάρχει βαθιά διαπλοκή ανάμεσα στα μέσα ενημέρωσης και τις εκάστοτε κυβερνήσεις και εξουσίες. Αυτό είναι δεδομένο. Όταν λοιπόν διανύουμε ήρεμα νερά, μάλλον όταν διανύουμε, έχουν κόντρες μεταξύ τους οι διάφοροι τέλος πάντων καναλάρχες, ακούς και κάτι για τους αγώνες των κατοίκων στο Κερατσίνι και τη Δραπετσόνα για τη μετεγκατάσταση της βιομηχανίας. Όταν διανύουμε εποχές ήρεμων νερών, μπορεί να γίνεται χαμός στην πόλη και να μην το μαθαίνει κανείς άλλος έξω από την πόλη. Έτσι, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα, στο μέτρο των δικών μας δυνατοτήτων, πρέπει να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Τι θέλω να ξεκαθαρίσω? Η Δημοτική Αρχή, ο λαός της πόλης έχουν υποχρέωση, και εδώ ακούω κριτική, να κάνουν πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που κάνουν. Μην αθωώνετε τις κυβερνήσεις. Αυτοί που έχουν στα χέρια τους τη δυνατότητα να αποφασίσουν με ένα άρθρο και με ένα νόμο να μετεγκατασταθεί η βιομηχανία είναι η κυβέρνηση. Και σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει ο καθένας από το δικό του μετερίζει να κινηθεί. Για να είμαστε καθαροί. Μπορεί μια Δημοτική Αρχή να κάνει λιγότερους ή περισσότερους αγώνες, μπορεί να κινητοποιεί λιγότερο ή περισσότερο κόσμο. Αυτό είναι προϋπόθεση για να γίνει τι? Να δημιουργήσει εκείνο το πολιτικό γεγονός που να καταλήξει σε μια πολιτική απόφαση. Αυτό μπορεί να κάνει. Μην αθώωνουμε λοιπόν αυτούς που δεν παίρνουν αυτή την απόφαση για να πούμε ότι φταίτε εσείς και οι άνθρωποι που δεν κινητοποιούνται τόσο όσο για να τους πείσουμε να την πάρουν. Για να είμαστε καθαροί. Εμείς λοιπόν χρειάζεται να βρούμε έναν τρόπο, αυτό που είπα και πριν, για να έχουμε μια συνέχεια στη δουλειά μας. Να υπάρχει με έναν πολυεπίπεδο τρόπο να καταγράφεται η αντίδρασή μας. Έχουμε μια πλούσια εμπειρία, έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα στην πόλη για να αναδείξουμε το πρόβλημα. Δεν είχαν αποτέλεσμα, έτσι. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με την προσπάθεια της πόλης. Σε αυτή την κατεύθυνση χρειάζεται να εμπλουτίσουμε κάποια πράγματα. Εμείς τι προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο? Γιατί θεωρούμε ότι την υπόθεση του Δημοτικού Συμβουλίου, δέστε, για μένα είναι χαρά και αυτό θέλω,
ο καθένας με τη διαφορετικότητά του, ο καθένας με τον τρόπο που προσεγγίζει το θέμα με την Νόη Λουάν, ακόμα και όταν είναι άδικος, να προκαλεί κινητοποίηση των ανθρώπων. Άρα μπορεί ο καθένας στο δικό του κομμάτι, με τους ανθρώπους που συμφωνεί με έναν καλύτερο τρόπο, να ανοίξει τα ζητήματά του. Όλα αυτά είναι ριάκια που οδηγούν σε ένα ποτάμι και το ποτάμι πρέπει να είναι ένα. Να οδηγεί μάλλον στην εκβολή του, στη μετεγκατάσταση της Νόη Λουάν. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα κάνουμε μια προσπάθεια, πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια ως Δημοτικό Συμβούλιο, να ενώσουμε όλες αυτές τις ξεχωριστές παρεμβάσεις σε μια κοινή κατεύθυνση. Τι προτείνουμε λοιπόν στο Δημοτικό Συμβούλιο? 5η 6 του Μάρτη. Δεν προλαβαίνουμε πια. Μια σύσκεψη όλων των μαζικών φορέων της πόλης, όλων των εργατικών σωματείων, γιατί σε όλους θα πάμε. Που θα κάτσουμε να οργανώσουμε όλοι μαζί, εμείς με αυτούς και αυτοί με εμάς, την αντίδρασή μας. Εκεί δεν θα πάμε χωρίς να προτείνουμε πράγματα ως Δημοτικό Συμβούλιο. Κατά τη γνώμη μου, πρέπει να πάμε και να προτείνουμε συγκεκριμένα πράγματα. Μερικές ιδέες που έχουμε καταγράψει για να είναι και στο αποφατικό του Δημοτικού Συμβουλίου. Έτσι. Δεν γίνεται οι φορείς της πόλης με το Δημοτικό Συμβούλιο να μην επισκεφτεί το Υπουργείο Περιβάλλοντος και να πει στη γλώσσα που ο Υπουργός οφείλει να καταλάβει. Δύο πράγματα. Ένα, αυτές τις άδειες που έδωσε να τις πάρει πίσω, στην πορεία για την άμεση μετεγκατάσταση της βιομηχανίας. Άρα λοιπόν πρέπει να πάμε στο Υπουργείο μαζί με τους συλλόγους, θα βρούμε εκείνη τη μέρα κοντά, στο πρώτο δεκαήμερο, δεκαπενθήμερο του Μάρτη, που αυτή η επίσκεψη πρέπει να γίνει. 2. Χρειάζεται με ένα συμβολικό τρόπο, που όμως δεν θα είναι συμβολικός κατά τη γνώμη μου, αφού δημιουργήσουμε αυτή την προϋπόθεση, κάθε φορά που θα δημιουργούνται ασφιχτικά αποτελέσματα στην περιοχή της Τραπετσόνας, εμείς πρέπει να έχουμε γρήγορες αντιδράσεις. Σε ποια λογική? Στη λογική αυτή που θα πάμε να προτείνουμε με τους συλλόγους της πόλης. Θα βρούμε μια ημερομηνία μέσα στο Μάρτι που θα κάνουμε αποκλεισμό της Oil One. Έτσι, για να στείλουμε ένα μήνυμα σε μια επαναλαμβανόμενη λογική, ότι εμείς είμαστε εδώ μέχρι εσείς να καταλάβετε ποιο είναι το καθήκον σας. Χρειάζεται, κατά τη γνώμη μου, πέρα από αυτές τις κινητοποιήσεις και άλλες που κάνουμε κάθε φορά, δηλαδή έχουμε μπροστά μας τη μέρα για το περιβάλλοντος, έχουμε λόγους που η πόλη αντιδρούσε με έναν ευκαιριακό τρόπο. Χρειάζεται, κατά τη γνώμη μας, να κάνουμε και άλλα πράγματα, τα οποία δεν έχω την ψευδαίσθηση ότι θα δημιουργήσουν, θα δώσουν τη λύση στο πρόβλημα. Θεωρώ όμως ότι είναι πράγματα που βοηθούν να υπάρχει πάντα στην επικαιρότητα το πρόβλημα με τη συγκεκριμένη βιομηχανία, για να μας δίνει το δικαίωμα συνεχώς να θυμίζουμε στα πολιτικά κόμματα, σε όσα ακόμα δεν έχουν πιστεί, την ευθύνη τους. Που η ευθύνη τους είναι να παλεύουν και να επιβάλλουν, να δημιουργούν τις προϋποθέσεις, και δεν αθώνω την κυβέρνηση, το αντίθετο κάνω τώρα, για να παίρνονται αποφάσεις σε όφελος των ανθρώπων. Σε αυτή τη λογική λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει, φεύγει μες τη βδομάδα, μια παρέμβαση που κάνουμε στο συνήγορο του πολίτη. Πού θα βγάλει? Δεν ξέρω, θα βγάλει. Βλέπουμε κάποιες φορές ότι αυτές οι αρχές, τέλος πάντων, οι ανεξάρτητες, όταν παίζουν το ρόλο τους, έχουν απέναντι μια εξουσία που προσπαθεί να τους θυμίσει ότι πρέπει να είναι εξαρτημένες. Παρ' όλα αυτά είναι κάτι που θα κάνουμε. Τι άλλο θα κάνουμε? Υπάρχει μια εμπειρία καλή, γιατί έχουμε μάθει να αξιοποιούμε εμπειρίες, για το πώς ένα ακόμα εργαλείο που υπάρχει στα χέρια μας, και είναι η Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, θα τη χρησιμοποιήσουμε, θα πάμε και εκεί. Με στόχο να πείσουμε, και εδώ πιστεύω ότι θα βρούμε ένα μεγάλο κομμάτι των Ελλήνων Ευρωβουλευτών στο πλευρό μας, για κάποιους είμαι σίγουρος, για τους υπόλοιπους θα φανεί, έτσι, γιατί κάποια πράγματα δεν θα τα κρατάμε για μας, οι απαντήσεις πρέπει να δίνονται στον κόσμο, να κάνουμε μια προσπάθεια να ανοίξουμε και το θέμα στην Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, προσπαθώντας να το κάνουμε ένα ζήτημα που φεύγει, γιατί πρέπει να φύγει, και έξω από τα όρια της χώρας. Ταυτόχρονα έχουμε ήδη μια πρώτη επαφή με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής
την Σχολή Δημόσιας Τμήμα Πολιτικής Δημόσιας Υγείας του Πανεπιστημίου, να ξεκινήσουμε μία προσπάθεια, δεν είναι εύκολο, μία προσπάθεια να κάνουμε μια επιδημιολογική μελέτη. Χρειάζεται εμείς, δεν είναι δουλειά μας, αλλά από ό,τι φαίνεται ούτε δική τους δουλειά είναι, χρειάζεται να καταγράψουμε τα προβλήματα που προκαλούνται από τις συγκεκριμένες δραστηριότητες και εδώ θέλουμε και τη βοήθεια των επιστημόνων. Ταυτόχρονα χρειάζεται, και δεν είναι εύκολο, το έχουμε προσπαθήσει ήδη 2 φορές. Την Τρίτη, αν δεν τα καταφέρουμε, τι πρέπει να κάνουμε? Να πούμε στους ανθρώπους, σε μια εκδήλωση, μετά με ένα φυλάδιο εκλεακευτικό, τι είναι αυτά που μετρήσαμε. Μέτρησε ο Δημόκριτος, μέτρησε το αστεροσκοπείο, δεν τους έφτανε, τα στείλανε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και όλοι αυτοί έχουν μετρήσει συγκεκριμένα πράγματα. Κάναμε μια προσπάθεια το προηγούμενο διάστημα οι επιστήμονες που μέτρησαν να παρουσιάσουν και τα αποτελέσματα των μετρήσεων. Δεν είναι πάντα εύκολο, το θεωρούμε απλό και αυτονόητο. Δεν είναι πάντα εύκολο. Οι πιέσεις που δέχεται ο κόσμος είναι τεράστιες, είναι μεγάλες. Αν λοιπόν δεν βρούμε επιστήμονες που έκαναν τις μελέτες να μας πούνε τα αποτελέσματα των μελετών, θα αναγκαστείτε να υποστείτε με ένα λέω, το έχω κάνει και άλλες φορές δηλαδή, απλά καλό θα ήταν να έχουμε και μια επιστημονική στήριξη σε αυτή την κατεύθυνση. Χρειάζεται στην ίδια κατεύθυνση, για να κρατάμε το θέμα στην επιφάνεια, χρειάζεται να προχωρήσουμε, ξέρετε κάτι, σε περίπτωση ατυχήματος, δεν οφείλει ο κάθε πολίτης στην πόλη να γνωρίζει τι θα κάνει για να προφυλαχθεί. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που εμείς πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε στους αρμόδιους, που οι αρμόδιοι ποια είναι, πολιτική προστασία, είναι αστυνομία, είναι πυροσβεστική, και να πούμε, παιδιά, παρουσιάστε μας, όχι σε εμάς, που εμείς το έχουμε το σχέδιο, παρουσιάστε στους ανθρώπους τι θα έπρεπε να κάνετε σε περίπτωση που συμβαίνει ατύχημα, για να αρχίσει ο κόσμος να καταλαβαίνει ότι αυτό το οποίο περιγράφουμε δεν είναι κάτι που βρίσκεται στο μυαλό μας. Είναι κάτι που μπορεί, δεν θέλουμε και δεν πρέπει να τα αφήσουμε να συμβεί, που αν συμβεί όμως, χρειάζεται να υπάρχει ένα επικαιροποιημένο πρόγραμμα που να ξέρει ο καθένας, και επιτρέψτε μου, επειδή έχω παρακολουθήσει 2 ασκήσεις που είχαν γίνει επί χάρτου, να ξέρει ο καθένας τι θα κάνει για να προστατεύσει τον εαυτό του, να προστατεύσει την οικογένειά του. Και τελειώνοντας, όχι αξιολογικά, εγώ σας είπα και πριν, το βασικό θέμα που πρέπει να κάνουμε είναι να αναδείξουμε τη θέση μας και να απαιτήσουμε από όλα τα πολιτικά κόμματα, όχι μόνο από την κυβέρνηση, μια ξεκάθαρη θέση. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει μαζί με τους μαζικούς φορείς της πόλης, δηλαδή να γίνει μεγαλύτερο ακόμα η πληγή της μη απάντησης, χρειάζεται να πάμε να κάνουμε ένα κύκλο ακόμα επαφής με τα πολιτικά κόμματα και να ζητήσουμε την ξεκάθαρη τους θέση απέναντι στο ξεκάθαρο αίτημα της πόλης. Και στην κυβέρνηση και σε όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Θέλω να ελπίζω, το έχουμε ξανακάνει αυτό. Την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη μας προσπάθεια, με μια ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που είχαμε για την άμεση μετακατάσταση, είχαμε απευθυνθεί σε όλα τα πολιτικά κόμματα, από κάποια είχαμε απαντήσεις, από κάποια δεν είχαμε. Οι απαντήσεις που είχαμε ήταν από το ΚΚΕ, το οποίο σταθερά στο συγκεκριμένο θέμα βρίσκεται στο πλευρό των ανθρώπων. Οι απαντήσεις που είχαμε, παρά το ότι έχει ευθύνη, που την περιέγραψα στην αρχή, ήταν από τη μεριά του ΠΑΣΟΚ, που με το που τέλειωσε η συνάντηση με την ΑΕΜΝΗ στη Γεννηματά, πριν έρθω στο Δημαρχείο, είχε βγάλει θέση που ήταν υπέρ της θέσης του Δήμου, και αυτά πρέπει να τα λέμε, όχι για να κρύβουμε ευθύνες, αλλά γιατί πρέπει να λέμε την αλήθεια, γιατί η αλήθεια ενώνει, παρά τη διαφορετικότητά μας. Ο Βελόπουλος, για το δικό του λόγο, είχε σταθεί σε αυτή την ιστορία θετικά, το ΜΕΡΑ25 είχε σταθεί θετικά, δεν είχαμε πάρει απάντηση ούτε από τη Νέα Δημοκρατία, ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ. Προτείνουμε λοιπόν να ξανακάνουμε αυτόν τον κύκλο επαφών, έτσι, και να προχωρήσουμε σε μια μεγάλη συγκέντρωση στην πλατεία Κύπρου. Ξέρουμε να κάνουμε μεγάλες συγκεντρώσεις, που θα έχει να κάνει και με την ΟΕΛΟΑΝ και το αίτημα της πόλης, αλλά και με τις απαντήσεις των κομμάτων στο αίτημα της πόλης. Και είναι ευκολάκι
το δίλημμα που βάζουμε. Ή με τα επιχειρηματικά συμφέροντα ή με τους ανθρώπους και τη ζωή τους. Είναι απλά τα πράγματα και σε αυτό το απλό ερώτημα θέλουμε χωρίς ψευδαισθήσεις να έχουμε ξεκάθαρες απλές απαντήσεις. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, Πρόεδρε.